Η φύση μας δίνει όλα όσα χρειαζόμαστε για καλή υγεία. Τροφή, νερό, ίαση. Κι όμως, όσο περισσότερο εξελίσσεται η επιστήμη, τόσο πιο πολύ φαίνεται ότι απομακρυνόμαστε από τη φύση και ξεχνάμε τις πιο απλές, φυσικές και δοκιμασμένες από το χρόνο μεθόδους που μας χαρίζουν καλύτερη υγεία και ομορφιά. Στα τέλη του 1970 ιδρύθηκε μια εταιρεία με βάση την ιδέα ότι οι άνθρωποι μπορούν να φαίνονται και να αισθάνονται καλύτερα ανακαλύπτοντας ξανά μία από τις πιο δυναμικές φυσικές πηγές υγείας και ομορφιάς. Για χιλιάδες χρόνια οι άνθρωποι είχαν χρησιμοποιήσει την απίστευτη δύναμη αυτού του μοναδικού φυτού. Αλλά ο σύγχρονος κόσμος έχει ξεχάσει τα τόσα πολλά και θαυμαστά ωφέλη του για υγεία και καλύτερη ζωή. Αυτό το φυτό είναι η Aloe Vera και η εταιρεία που το ξανάφερε στον κόσμο με μια μοναδική σειρά σύγχρονων φυσικών προϊόντων υγείας και ομορφιάς είναι η Forever Living Products International. Σήμερα, η Aloe Vera βοηθά εκατομμύρια ανθρώπους να ζήσουν μια υγιέστερη και ευτυχέστερη ζωή, ενώ η εταιρεία FLP είναι ο μεγαλύτερος καλλιεργητής, κατασκευαστής και διανομέας του χυμού Aloe Vera και προϊόντων που βασίζονται στην Aloe Vera σε όλο τον κόσμο. Με μια πλήρη σειρά προϊόντων που περιλαμβάνει πόσιμους χυμούς αλόης, προϊόντα καθαρισμού και ενυδάτωσης της επιδερμίδας, κρέμες ομορφιάς και μαλακτικά, καθώς και μια πλήρη σειρά καλλυντικών, η FLP χαρίζει και πάλι τις ευεργετικές ιδιότητες της Aloe Vera στον άνθρωπο. Προσθέστε σε αυτό και μια πλήρη σειρά συμπληρωμάτων διατροφής, όπως και προϊόντων από μέλισσες, και έχετε ένα πλήρες σύστημα που βοηθά στην καλύτερη υγεία και χαρίζει ομορφιά με τον πιο φυσικό τρόπο. Και ενώ άλλες εταιρείες ελέγχουν μόνο ένα ή δύο επίπεδα παραγωγής, η FLP με πάνω από 25 χρόνια ζωής έχει καθετοποιήσει ολόκληρη τη διαδικασία παραγωγής με εγγυημένη ποιότητα σε όλα τα επίπεδα. Έχει δικές της και καλλιεργεί η ίδια τις μεγαλύτερες φυτείες Aloe Vera στον κόσμο. Δικές της εγκαταστάσεις επεξεργασίας και πατενταρισμένης σταθεροποίησης. Δικό της εργοστάσιο παραγωγής, ένα από τα μεγαλύτερα και πιο σύγχρονα στον κόσμο. Δικά της ερευνητικά και αναπτυξιακά εργαστήρια. Δικό της στόλο ειδικών φορτηγών αυτοκινήτων. Και κυρίως δική της διανομή της σειράς υγιεινών, καλλυντικών και διατροφικών προϊόντων της σε περισσότερους από 7 εκατομμύρια συνεργάτες, σε περισσότερες από 100 χώρες σε όλο τον κόσμο. Ας δούμε τώρα πώς η απόλυτη προσήλωση της Forever Living Products στην ποιότητα και την αγνότητα περνάει από το φυτό, στο προϊόν, σε εσάς. Για να παράγουμε τα άριστης ποιότητας προϊόντα μας, αρχίζουμε από το έδαφος. Η FLP καλλιεργεί χιλιάδες χιλιόμετρα πλούσιου, γόνιμου εδάφου στην Αμερική, το Μεξικό και τη Δομινικανή Δημοκρατία. Η Δομινικανή Δημοκρατία μόνο φιλοξενεί πάνω από 12 εκατομμύρια φυτά Aloe Vera που παράγουν συνεχώς φρέσκια Aloe Vera. Η FLP γνωρίζει ότι πολλά από τα σύγχρονα προβλήματα υγείας προκαλούνται ή επιδεινώνονται από διάφορα χημικά και παράγοντες μόλυνσης που έχει δημιουργήσει ο ίδιος ο άνθρωπος. Με την καλλιέργεια, τη συγκομιδή και την επεξεργασία της πρώτης ύλης σε ένα περιβάλλον ελεύθερο από χημικά και εντομοκτώνα, η εταιρεία παράγει προϊόντα που είναι φυσιολογικά δραστικά για ανθρώπους υγιέστερους σε ένα υγιέστερο πλανήτη. Το να παράγει κανείς Aloe Vera είναι μια εντατική και κουραστική διαδικασία. Το μεγαλύτερο μέρος της σποράς, της συγκομιδής και της επεξεργασίας γίνεται χειρονακτικά. Η καλή πληρωμή και τα γενναιόδωρα ωφέλη στην υγεία ανεβάζουν πολύ αυτές τις δουλειές στην εκτίμηση των ντόπιων και αποτελούν ένα σημαντικό κομμάτι της τοπικής οικονομίας. Κάθε φυτό Aloe Vera ξεκινά σαν βλαστάρι που χωρίζεται από τη ρίζα ενός όριμου φυτού και μεταφυτεύεται για να γίνει ένα νέο αυτόνομο φυτό. Μετά από 2 ολόκληρα χρόνια προσεκτικής καλλιέργειας, τα εξωτερικά φύλλα του νέου φυτού είναι έτοιμα για συγκομιδή. Τότε τα ώριμα φύλλα κόβονται προσεκτικά με το χέρι. Οι εργάτες κάνουν μια μικρή τομή στη βάση τους και τα αφαιρούν προσεκτικά για να μην καταστρέψουν τα νεότερα φύλλα. Τα φυτά Aloe Vera παραμένουν παραγωγικά για 3 με 4 χρόνια αφού ωριμάσουν, παράγοντας το καθένα πάνω από 50 φύλλα στη διάρκεια της ζωής τους. Όταν ένα φύλλο αλόης αποκόβεται από το φυτό, το καθαρό ζελέ που έχει μέσα του γίνεται ευπρόσβητο στις επιδράσεις του αέρα και της οξύδωσης.
Αν μείνει εκτεθειμένο, το ζελέ αρχίζει να σκουραίνει και να χάνει τη δραστικότητά του. Γι' αυτό η FLP παίρνει κάθε προφύλαξη για να ελαχιστοποιήσει αυτό τον κίνδυνο κατά τη διάρκεια της συγκομιδής, έτσι ώστε το ζελέ να παραμένει στην πιο φρέσκια και αγνή μορφή του. Αυτό συνεπάγεται την επεξεργασία των φύλων όσο το δυνατόν πιο γρήγορα. Γι' αυτό το λόγο, η FLP έχει εγκαταστήσει τα εργοστάσια επεξεργασίας κοντά στις φυτείες. Οι ρημούλκες φορτώνονται στο χωράφι και μεταφέρονται ταχύτατα στο εργοστάσιο. Τα φύλλα υποβάλλονται σε μια διαδικασία εξονυχιστικού καθαρισμού και πλένονται πολλές φορές με τρεχούμενο δροσερό νερό. Και μετά ακολουθεί ένα πλύσιμο υψηλής πίεσης, κατά τη διάρκεια του οποίου όλα τα υπολείμματα απομακρύνονται. Στη συνέχεια, κάθε φύλλο επιθεωρείται για τυχόν ελαττώματα, ενώ τα άνω και κάτω μέρη αποκόπτονται πριν από ένα τελικό πλύσιμο που προετοιμάζει την εξαγωγή του ζελέ. Το πατενταρισμένο σύστημα εξαγωγής ζελέ της FLP ξεχωρίζει το καθαρό ζελέ αλόης από τον ανεπιθύμητο φλοιό. Και ενώ άλλοι κατασκευαστές χρησιμοποιούν ολόκληρο το φύλλο, συμπεριλαμβανομένου και του φλοιού, στα προϊόντα αλόης βέρα η FLP γνωρίζει ότι ο φλοιός δεν έχει κανένα όφελος για την υγεία. Έτσι, αντί να νοθεύει το καθαρό ζελέ με άχρηστα υποπροϊόντα για περισσότερο κέρδος, επιστρέφει τους φλοιούς στα χωράφια για φυσική ανακύκλωση. Αυτό επαναφέρει τα θρεπτικά συστατικά στο έδαφος, ανανεώνοντάς το για τις μελλοντικές γενιές φυτών. Αφού το αγνό ζελέ αλόης έχει εξαχθεί από το φύλλο, συλλέγεται σε ατσάλινα δοχεία και μετά φιλτράρεται για να απομακρυνθούν όλα τα ανεπιθύμητα υπολείμματα του φλοιού και πολτού. Και επειδή το καθαρό ζελέ αλόης χαλάει γρήγορα όταν απομακρυνθεί από το φλοιό, υποβάλλεται άμεσα σε μια πατενταρισμένη διαδικασία σταθεροποίησης, η οποία το προστατεύει από την οξύδωση και κυριολεκτικά σφραγίζει τη φυσική του δραστικότητα και αξία. Μετά τη σταθεροποίηση, το ζελέ υποβάλλεται σε εκτεταμένες εργαστηριακές δοκιμές και αναλύσεις για να διασφαλιστεί η αγνότητα και η πυκνότητά του. Αν και η FLP είναι ο μεγαλύτερος παραγωγός αγνής αλόης βέρα στον κόσμο, η ποιότητα είναι πάντα η πρώτη της προτεραιότητα. Το να παράγεις προϊόντα στα οποία εκατομμύρια άνθρωποι βασίζουν την υγεία τους και το ευζήν είναι ευθύνη. Έτσι, κατά τη διάρκεια όλων των διαδικασιών, η FLP δοκιμάζει και ξαναδοκιμάζει συνεχώς τα προϊόντα της και τα συστατικά τους, για να διασφαλίσει τα ανώτατα δυνατά επίπεδα αγνότητας και ποιότητας. Αυτά τα απαιτητικά επίπεδα έχουν χαρίσει στην FLP πολλές διακρίσεις. Είναι η πρώτη εταιρεία που πήρε το προνομιακό βραβείο International Alloy Science Council Seal of Approval. Αυτή η περιζήτητη πιστοποίηση αγνότητας είναι η διαβεβαίωσή σας ότι η ποσότητα και η ποιότητα αγνής αλόης που περιέχεται σε κάθε προϊόν είναι ασυναγώνιστη. Επιπλέον, ο χυμός αλόης φέρει τις διεθνείς φραγίδες έγκρισης Kosher και Islamic σαν μια πρόσθετη επιβεβαίωση της διεθνούς αποδοχής και υπεροχής. Όταν το ζελέ αλόης έχει δοκιμαστεί και εγκριθεί, μεταφέρεται από τα εργοστάσια επεξεργασίας με αεροστεγείς δεξαμενές ή βιτιοφόρα στο εργοστάσιο παραγωγής της FLP στο Ντάλλας του Τέξας. Για να μεγιστοποιηθεί η ποιότητα και η αποτελεσματικότητα, αυτή η πρωτοποριακή εγκατάσταση περιλαμβάνει όλες τις φάσεις παραγωγής κάτω από την ίδια στέγη. Από την έρευνα και την ανάπτυξη στην παραγωγή, την εμφιάλωση και τη συσκευασία, τα εργαστήρια ελέγχου ποιότητας, την αποθήκευση και την αποστολή. Για να δούμε αυτή την πρότυπη εγκατάσταση σε λειτουργία, ας ακολουθήσουμε τη διαδικασία παραγωγής του χυμού Aloe Vera Gel. Όταν φτάνουν τα φορτηγά από τα εργοστάσια επεξεργασίας, η σταθεροποιημένη Aloe Vera ξεφορτώνεται και υποβάλλεται σε μια σειρά μικροβιολογικών και ποσοτικών ελέγχων πριν εγκριθεί για παραγωγή. Αφού έχει εγκριθεί, η αλόη μεταφέρεται στις δεξαμενές παραγωγικής διατύπωσης ή, στην περίπτωση του Aloe Vera Gel, κατευθείαν στην αυτοματοποιημένη γραμμή εμφιάλωσης. Αυτή η επαναστατική μηχανή εμφιάλωσης μπορεί να παράγει πάνω από 50.000 φιάλες τη βάρδια, που σημαίνει περισσότερες από μία φιάλες χυμού Aloe Vera Gel εμφιαλωμένες, σφραγισμένες και συσκευασμένες σε ένα δευτερόλεπτο. Η υψηλή παραγωγικότητα είναι πολύ σημαντική όταν εξασφαλίζεις τη συνεχή προμήθεια προϊόντων Aloe Vera σε περισσότερους από 7 εκατομμύρια συνεργάτες και τους πελάτες τους σε όλο τον κόσμο. Για να διασφαλίσουμε την ολική ποιότητα, οι τεχνικοί του ποσοτικού ελέγχου επιθεωρούν τυχαία και ζυγίζουν τις φιάλες κατά τη διαδικασία εμφιάλωσης και πομάτωσης. Σαν ένα συμπληρωματικό μέτρο κατά της μόλυνσης, ένα σφράγισμα ακεραιότητας τοποθετείται ηλεκτρονικά κάτω από κάθε πόμα. Τότε η φιάλη σταμπάρεται με ένα μόνιμο κωδικό αριθμό σοδιάς για αναγνώριση και συσκευάζεται προσεκτικά. Είτε πρόκειται για τα προϊόντα αλόης, είτε τα διατροφικά και τα συμπληρώματα από βότανα, ή τη μοναδική σειρά προϊόντων από μέλισσες, τα προϊόντα FLP έχουν πάντα σταθερή την ίδια ποιότητα και αγνότητα. Ο στόχος είναι να δημιουργήσουν τις πιο ζωντανές πηγές για υγεία και ομορφιά που υπάρχουν. Μετά,
απομένει μόνο ένα. Να φέρουν όλα αυτά τα σπουδαία προϊόντα κοντά σας. Αντί να χρησιμοποιήσει παραδοσιακά κανάλια πώλησης και διανομής για τα προϊόντα της, η FLP κατάλαβε νωρίς ότι οι ικανοποιημένοι πελάτες είναι οι καλύτεροι αντιπρόσωποι των προϊόντων της. Οι πιο πολλοί συνεργάτες της ξεκινούν σαν πελάτες, αγοράζοντας προϊόντα για δική τους χρήση. Μετά, όσο μεγαλώνει η γνώση και η εκτίμησή τους για τα προϊόντα, αρχίσουν να μιλάνε στους άλλους για αυτά, να τα μοιράζονται με φίλους και γείτονες και γρήγορα μια έξυπνη επιχείρηση γεννιέται. Αυτή η ίδια διαδικασία γίνεται κάθε μέρα σε περισσότερες από 100 χώρες σε όλο τον κόσμο. Η δύναμη του άμεσου μάρκετινγκ επιτρέπει στα προϊόντα FLP να συνδυάζουν τα καλύτερα στοιχεία μιας μεγάλης και μιας μικρής επιχείρησης. Όπως είδαμε νωρίτερα, υπάρχουν χιλιάδες χιλιόμετρα εκλεκτής αγροτικής γης και πρωτοποριακές εγκαταστάσεις επεξεργασίας και παραγωγής που εξασφαλίζουν προϊόντα υψηλής ποιότητας στην κατώτερη δυνατή τιμή. Παράλληλα, οι εκατομμύρια ιδιοκτήτες ατομικών επιχειρήσεων FLP σε όλο τον κόσμο μπορούν να παρέχουν ένα επίπεδο γνώσης του προϊόντος και προσωπικής εξυπηρέτησης που ούτε μεγάλες εταιρείες μπορούν. Αλλά όταν μιλάμε για μια ατομική επιχείρηση FLP, ένα από τα καλύτερα πράγματα σχετικά με την επιχειρηματική αυτή ευκαιρία είναι ότι κάθε συνεργάτης κάνει την επιχείρησή του τόσο μεγάλη όσο αυτός θέλει. Η ευκαιρία της FLP ταιριάζει σε κάθε στυλ ζωής και σε κάθε επίπεδο εισοδήματος. Και όσο αυτά τα πράγματα αλλάζουν, η επιχείρησή σας μπορεί να αλλάξει μαζί τους, διευρυνόμενη, προσαρμοζόμενη και όντας πάντα επικερδής σε κάθε στάδιο της ζωής σας. Η ζήτηση των προϊόντων και της επιχειρηματικής ευκαιρίας FLP ξεπερνά όλα τα όρια και όλους τους πολιτισμούς. Από την Ασία μέχρι την Νότιο Αμερική, από την Ευρώπη έως την Αυστραλία, παντού οι άνθρωποι αναζητούν φυσικούς τρόπους για να φαίνονται και να αισθάνονται καλύτερα. Συγχρόνως θέλουν περισσότερο έλεγχο στο εισόδημα και το χρόνο τους. Με αγνά προϊόντα και ένα απλό επιχειρησιακό σχέδιο, τα διεθνή προϊόντα FLP έχουν προσφέρει καλύτερη υγεία και ένα καλύτερο στυλ ζωής σε εκατομμύρια ανθρώπους στη Γερμανία, το Μεξικό, την Ιαπωνία, την Νότιο Αφρική, τις Φιλιππίνες, τη Μεγάλη Βρετανία, την Αργεντινή, την Ελλάδα, την Πολωνία, την Ταϊλάνδη, την Ουγγαρία, την Αμερική, σε 100 διαφορετικές χώρες. Για να μάθετε περισσότερα για το πώς μπορείτε να συμμετέχετε σε αυτό το παγκόσμιο φαινόμενο, μιλήστε με το πρόσωπο που σας γνώρισε αυτήν την ευκαιρία. Κάθε μέρα, η FLP βοηθάει ανθρώπους σε όλο τον κόσμο να ξαναανακαλύψουν τη δύναμη της φύσης και τη δύναμη που έχουμε όλοι μας για να αλλάξουμε τη ζωή μας. Αν είστε έτοιμοι να βελτιώσετε την υγεία σας και τα οικονομικά σας, η FLP είναι κοντά σας. Από το φυτό στο προϊόν, κατευθείαν σε εσάς.